Μακάρι να μπορούσα να σας μεταφέρω τη μυρωδιά της αρκαδικής φύσης. Αναμειγνύεται κιόλας με την τσίκνα από τα Ατζάκια και είναι κάτι άλλο. Είναι καθαρό ελληνικό χωριό αυτό που νιώθεις. Αυτό είναι το ελληνικό Αρκαδίας. Και εδώ είμαστε στην καρδιά του χωριού. Στην κεντρική πλατεία, στην πλατεία της Αγίας Τριάδας, όπου δεσπόζει αυτό το καταπληκτικό διόροφο διδακτήριο που κάποτε φιλοξενούσε ένα τριθέσιο δημοτικό σχολείο. Σήμερα το χωριό έχει 7 παιδιά και κάποια στιγμή ελπίζουμε αυτό το διδακτήριο να ξαναανοίξει γεμάτο από παιδικές φωνές εδώ στο ελληνικό, σε αυτό το πανέμορφο χωριουδάκι. Είναι ένα από τα ομορφότερα παραδοσιακά χωριά της Ελλάδας, χτισμένο πάνω σε 3 καταπράσινους λόφους σε υψόμετρο 720 στο νοτιοδυτικό άκρο του ελατοσκέπαστου Μέναλου. Ο οδικός απέχει μόλις 2 ώρες από την Αθήνα και είναι ιδανικός προορισμός για Σαββατοκύριακο, τριήμερα και γιορτές. Το χωριό δίπλα του έχει μερικά από τα ωραιότερα σημεία της Πελοποννήσου. Το χιονοδρομικό της Οστρακίνας, το λούσιο ποταμό με το δασωμένο φαράγγι του και τα μοναδικά μοναστήρια του και μάλιστα σε γεωγραφική πυκνότητα μεγαλύτερη ακόμη και εκείνου του Αγίου Όρους. Πριν 10 χρόνια, περνώντας από αυτό το χωριό, νόμιζα ότι ήταν σχεδόν εγκαταλελειμμένο. Ήταν σκοτεινό, πολλά σπίτια κλειστά, χαλάσματα. Μέσα σε μια δεκαετία το ελληνικό έγινε τουριστικός προορισμός. Απέκτησε ζωή, τα σπίτια λες και από μόνα τους αναστηλώθηκαν, πεντακάθαρο, πλακοστρώνεται. Και θέλω να ρωτήσω τον πρόεδρο της τοπικής κοινότητας, τον κύριο Μπαρμπαλιά, τον Χαράλαμπο, πώς θα καταφέρετε και σε μια δεκαετία το ελληνικό έγινε τουριστικός προορισμός για Σαββατοκύριακα, για γιορτές, για καλοκαίρια. Καταρχήν σας καλωσορίζω στο χωριό μας, το ελληνικό. Πράγματι έτσι είναι. Εδώ και 10 χρόνια έχει αλλάξει η πορεία του χωριού. Και αυτό οφείλεται στο ότι η προηγούμενη δημοτική αρχή του Δήμου Τρικολώνων με μπροστάρι τον αξιόλογο δήμαρχο Γιώργο Βαρούτσα έβαλε κάποιες προτεραιότητες οι οποίες οδήγησαν το χωριό στην ανάπτυξη. Καταρχήν χρηματοδοτήθηκε από ευρωπαϊκά προγράμματα και έγινε ο δρόμος από το ελληνικό στο ποταμό Λουσίο και στα μοναστήρια της περιοχής μας. Αυτό έδωσε μεγάλη ανάπτυξη στην περιοχή. Πολλοί επισκέπτες δεν έχουν πλέον πρόβλημα να επισκεφτούν και τον ποταμό και τα μοναστήρια και με το αυτοκίνητο, αλλά και να περπατήσουν και να απολαύσουν την ομορφιά της φύσης. Η ιστορία του χωριού τρέχει πίσω στους αιώνες, με πρώτη επίσημη καταγραφή στα Οθωμανικά αρχεία γύρω στο 1510, με το όνομα τότε Μουλάτσιον και πληθυσμό αποτελούμενο από, ακούστε, 41 οικογένειες, 5 άγαμους και 1 χήρα. Το 1927 η ονομασία του χωριού αλλάζει σε ελληνικόν από το γνωστό τοπονύμιο βόρεια του χωριού και η μετονομασία δημοσιεύεται στο φύλλο της εφημερίδας κυβέρνησης με αριθμό 179. Σήμερα και ύστερα από πολλά χρόνια μετανάστευση σε Αμερική και Αυστραλία, στο ελληνικό ζουν 100 άνθρωποι που πολλαπλασιάζονται τα Σαββατοκύριακα, τις γιορτές και τα καλοκαίρια. Πήραμε την απόφαση πριν 1,5 χρόνο να ανακαινήσουμε το μαγαζί εδώ του παππού μας και του πατέρα μας μετά. Το οποίο είναι και ταβέρνα και καφενείο, Λίγο απ' όλα. Ωραίος. Τώρα το δουλεύω εγώ μαζί με την αδερφή μου και βοηθάνε και οι γονείς μου. Μάλιστα. Και δεν μου λες πώς σου φαίνεται να μείνεις, ας πούμε, για όλη τη ζωή στο ελληνικό? Είναι μια καλή ιδέα το να μείνεις εδώ. Έχει ναι μεν τις δυσκολίες του. Αλλά εντάξει, είναι όμορφα η ζωή εδώ, κυλάει σε χαλαρούς ρυθμούς. Έχεις φίλους? Ναι, πολλούς. Ωραίος. Ίντερνετ έχει το χωριό? Ναι, αμέ. Το ξέρω. Παντού ίντερνετ έχει. Το χωριό έχει ένα αξιόλογο εκκλησιαστικό μουσείο που εκτός από τις εικόνες και τα εκκλησιαστικά είδη εντύπωση προκαλούν αυτοί οι 2 πολυέλαιοι. Ήταν οι πρώτοι ηλεκτροδοτούμενοι που έφτασαν στο χωριό πριν από μισό περίπου αιώνα. Το ελληνικό φημίζεται για το υγιεινό και ευχάριστο κλίμα του, ωστόσο την παράσταση εκτός από το πράσινο κλέβει η πέτρα.
πέτρα παντού. Λιθόστρωτα καλντερίμια, πέτρινα παραδοσιακά σπίτια, πέτρινες βρύσες και κρίνες. Δεν υπάρχει ωραιότερο πράγμα να περπατάς υπό βροχήν σε ένα μέρος πανέμορφο. Μυρίζει το χώμα. Αχ, Ελλάδα, αχ, ελληνικό. Και εκεί που απολαμβάναμε μια περατζάδα υπό βροχήν, συναντήσαμε τυχαία τον Υπουργό Εξωτερικών Δημήτρη Αβραμόπουλο, ο οποίος κατά το ίμιση κατάγεται από το ελληνικό Αρκαδίας. Κύριε Υπουργέ, πάντως το ελληνικό μας υποδέχεται με βροχή. Με τον καλύτερο καιρό. Ξέρεις, όταν παίρνω τηλέφωνο από την Αθήνα για να ρωτήσω τι καιρό κάνει κάτω, το ξέρουν εδώ οι φίλοι μου και μου λένε καλό καιρό. Δηλαδή βρέχει, χιονίζει, κάνει κρύο. Στις Διακάδες. Αυτή η ατμόσφαιρα είναι πιο ζεστή. Τη ζει κοντά στο τζάκι με τη συντροφιά σου. Να. Αλλά και το καλοκαίρι και την άνοιξη το χωριό είναι πανέμορφο. Πρώτα απ' όλα είναι πραγματικό χωριό. Όντως. Δηλαδή η εξέλιξή του, όπως την έχεις διαπιστώσει και εσύ, δεν του έχει αλλάξει τα χαρακτηριστικά. Αντίθετα, τα έχει αναδείξει. Ναι. Εμένα μου κάνει εντύπωση ότι τα λιθόστρωτα, το πόσο καθαρό είναι και περιποιημένο. Η δύναμη αυτού του χωριού, Γιώργο, είναι η αγάπη όλων μας, όλων των κατοίκων. Και όλη αυτή η δουλειά έχει γίνει χάρη στο μεράκι και το σεβασμό στην παράδοση, στην ιστορία, στις ρίζες. Είχαμε και έναν πάρα πολύ καλό δήμαρχο την τελευταία οκταετία, τον Γιώργο τον Παρούτσα, που δούλεψε πάρα πολύ, αξιοποίησε τις δυνατότητες που του δόθηκαν και σήμερα όχι μόνο το ελληνικό αλλά και τα γύρω χωριά έγιναν πλέον προορισμός. Εκεί που πριν από λίγα χρόνια πέρναγες και δεν τα παρατηρούσες. Εσείς στο χωριό αυτό δεν γεννηθήκατε. Δεν γεννήθηκα, αλλά το αγαπώ σαν να είχα γεννηθεί 2 φορές. Γιατί η πρώτη γέννηση ήταν της μάνας μου. Α, μάλιστα. Και μάλιστα το σπίτι μέσα στο οποίο θα πούμε σε λίγο να σας κεράσουμε ένα τσίπουρο είναι το σπίτι που γεννήθηκε. Έχει και συναισθηματική αξία, αλλά για μιας και με ρωτάς, θα σου πω ποια είναι η σημασία για μένα του χωριού. Ναι. Είναι ότι κάθε φορά νιώθω ότι έρχομαι για πρώτη φορά. Είναι ένα ξεχωριστό συναίσθημα. Και η αξία του είναι ότι με επαναφέρει στο ανθρώπινο μέτρο. Α, ναι. Ό,τι καλό ή ό,τι κακό μου συμβεί την άλλη μέρα θα ισορροπήσει στο πραγματικό του μέτρο εδώ. Μάλιστα. Ακόμα και στο καλό. Ακόμα και στο καλό. Μα και το καλό χρειάζεται διαχείριση μέτρου. Σωστό. Δεν τα έχουν πει οι παλιότεροι. Βέβαια. Θα πρέπει να διαχειρίζεσαι σωστά και τη χαρά και τη λύπη. Μου κάνει εντύπωση ότι είδα σε πολλά σπίτια ότι κατεβάζουν το τσιμέντο και αποκαλύπτεται η πέτρα. Ξέρεις, αυτά τα σπίτια, και νομίζω αυτό ισχύει για την Ελλάδα της περιφέρειας σε πολύ μεγάλο βαθμό, διασώθησαν επειδή εγκατελείφθησαν. Πήγανε όλοι στη δεκαετία, στα 2-3 κύματα. Τώρα λοιπόν που γυρνούν οι επόμενες γενναίες, τα παιδιά και τα εγγόνια, ακριβώς, και με σεβασμό στην παράδοση, σεβασμό και στις ρίζες όπως είπαμε πρωτήτερα, κάνουν αυτό που βλέπεις. Δηλαδή αναδεικνύουν την παλιά αρχιτεκτονική, σέβονται την παράδοση και έτσι αυτό το χωριό που δεν είχε χαρακτηριστεί από το Υπουργείο Πολιτισμού παραδοσιακός οικισμός, χάρη στην αγάπη των ιδίων των κατοίκων, σήμερα είναι ένα λαμπρό παράδειγμα παραδοσιακής αρχιτεκτονικής. Από ίντερνετ πώς πάει το χωριό? Σε λίγο καιρό θα είναι ίσως το πρώτο ελληνικό χωριό που θα έχει δωρεάν Wi-Fi. Wi-Fi, ναι. Αριστούργημα. Και όλα αυτά είναι, το επαναλαμβάνω, προσφορά φίλων του χωριού μας και διακεκριμένων και καταγόμενων από το χωριό στην Αθήνα στο εξωτερικό. Πάντως τι φάγαμε την βροχούλα μας, Γιώργο. Ωραία ήταν όμως, Και τώρα έχουμε και το τζάκι εδώ. Όμορφα δεν είναι, είναι αυτό που λέγαμε. Τέλοχα. Αυτό που λέγαμε. Για πείτε μου για το σπίτι τώρα που το βλέπω και από μέσα. Είναι αυτό που σου έλεγα πρωτήτερα. Οι 3 περίοδοι που αν θέλεις συμπίπτουν και με τις 3 ιστορικές περιόδους αυτού του χωριού. Οι πρώτες καταγραφές το θέλουν ήδη από το 1500. Το 1650 πρέπει να ήταν επιμενικός οικισμός. Έχουμε λοιπόν το πρώτο τμήμα. Το δεύτερο είναι αυτός ο θάλαμος που βλέπεις εδώ. Το καταλαβαίνεις και από τη λιθοδομή. Είναι περίπου στα 1750 μέχρι το 1800, δηλαδή την εποχή της Επανάστασης. Αργότερα,
όπως είπαμε, χτίστηκε το άλλο κομμάτι από εδώ και εδώ που είμαστε, το οποίο είναι η προέκταση του σπιτιού για να ικανοποιήσει τις ανάγκες της τότε οικογένειας. Το αγαπούμε πάρα πολύ και όπως σου είπα, και μόνο που εδώ μέσα γεννήθηκε η μητέρα μου, αυτό σημαίνει πολλά για συναισθηματικούς λόγους. Είναι ένα σημείο που επισκέπτομαι πάρα πολύ συχνά. Θα έλεγα το χειμώνα σχεδόν κάθε Σαββατοκύριακο με την οικογένειά μου. Το αγάπησαν τα παιδιά μου, η γυναίκα μου και το ζούμε, δηλαδή είναι ένα σπίτι ζωντανό για μας. Το ελληνικό είναι μια περιοχή, είναι ομαλή, δεν έχει ακραία φαινόμενα καιρικά, δεν θα αποκλειστείς από τα χιόνια. Το καλοκαίρι έχει δροσερές μέρες και έχει έναν τόνο ησυχίας πιο πάνω από τα πολυσύχνατα στα τουριστικά μέρη. Μάλιστα. Και αυτό ο επισκέπτης το απολαμβάνει. Μάλιστα. Εδώ έχουμε την Δήμητρα. Ναι. Μπορεί. Γεια σου Δήμητρα. Γεια σας. Τι τάξη πας στο σχολείο? Τετάρτη. Τετάρτη δημοτικού. Ναι. Μάλιστα. Και για πες μου εδώ για το χωριό. Το χωριό μου αρέσει πάρα πολύ. Έρχομαι όταν δεν έχουμε σχολείο. Ναι. Και πέρσι το καλοκαίρι και πρόπερσι με τα παιδιά του ελληνικού είχαμε κάνει μια εκδήλωση, να το πω έτσι. Είχαμε φτιάξει ζωγραφιές, τις πουλούσαμε και με τα λεφτά που μαζέψαμε φυτέψαμε δέντρα. Εδώ στο στην χωριό. πλατεία. Ναι. Μπράβο. Και πέρσι που φτιάξαμε κομπολόγια, με τα λεφτά που μαζέψαμε, Ναι. θα πάρουμε ένα προτζέκτορα Ναι. για να βλέπουμε ταινίες το καλοκαίρι. Μπράβο, καταπληκτική η Δημήτρα. Μπράβο και όλα τα παιδιά. Οπότε, άμα πούμε. Η εκπομπή ξέρεις πώς λέγεται? Όχι. Μένουμε Ελλάδα λέγεται. Οπότε, άμα πούμε μένουμε ελληνικό, είμαστε μέσα νομίζω, Ναι. Άρα που μένουμε. Ελληνικό. Ανοίξε. Η καλή ημέρα από τα χιλιόμετρα φαίνεται. Όσο πιο πολλά, τόσο πιο καλά. Νιώθεις καλύτερα. Και έρχεται στο μυαλό σου και λες healthy food, υγιεινή τροφή, happy life, ευτυχισμένη ζωή. Είναι ένα μότο που θα το συναντήσουμε σε λίγο σε ένα μέρος που ούτε μπορείτε να φανταστείτε τι έκπληξη κρύβει. Για πάμε να κάνουμε τα χιλιόμετρα, μετά φαΐ, πρωινό και θα καταλάβετε. Οι Γερμανοί λένε το πρωί να τρως σαν βασιλιάς και το βράδυ σαν ζητιάνος. Πόσο μάλλον όταν έχεις κάνει τα χιλιομετράκια σου πρωί-πρωί στη γυμναστική. Λοιπόν, εδώ το πρωινό μου τι περιλαμβάνει. Φρέσκο αυγό ημέρας από την κότα που πριν λίγο κακάριζε εδώ δίπλα. Ελιές καλαμών για έξτρα ενέργεια. Ένα καταπληκτικό ζυμωτό ελιόψωμο από ξυλόφουρνο παρακαλώ. 3 διαφορετικά είδη γραβιέρας, το ένα με πιπέρι, όλα τοπικά, τηγανίτα, αλλά και το μοναδικό μέλι βανίλια. Δεν υπάρχει πουθενά άλλου στον κόσμο. Το καταλαβαίνεις και από το χρώμα του και από την υφή του. Από μέλισσες που κάνουν όλη τη δουλειά στο μέναλο. Θα μου πείτε, ξενοδοχεία υπάρχουν πάρα πολλά. Και πρωινά υπάρχουν πάρα πολλά. Η διαφορά είναι ότι αυτό το πρωινό μου το έβγαλε διατροφολόγος εδώ στο ξενοδοχείο. Με άλλα λόγια, καλώς ορίσατε στο πρώτο διατροφολογικό ξενοδοχείο της Ελλάδος. Πού? Στο ελληνικό Αρκαδίας. Ένα πανέμορφο καταπληκτικό χωριουδάκι στην καρδιά της Πελοποννήσου. Σε ένα τόσο ευχάριστο περιβάλλον θέλεις αυθεντικά πράγματα. Τι να πιω τώρα εδώ? Εντάξει, ο φυσικός χυμός πορτοκάλι, ούτε συζήτηση μετά την άθληση. Είναι ό,τι πρέπει, αλλά μήπως να πιω ένα φασκομηλάκι, το ελληνικό, το ευεργετικό, να πιω ένα χαμομήλι ή να πιω βιολογικό τσάι για σεμί. Και όμως θα καταλήξω στο βιολογικό τσάι με φύκια από την Ιαπωνία. Ναι, καλά ακούσατε. Λοιπόν, το τσαγάκι μου, το βιολογικό, και η υγιεινή διατροφή και ο υγιεινός τρόπος ζωής με οδηγεί σε μια πιο ευχάριστη κατάσταση.
Ποιος θα το φανταζόταν πριν λίγα χρόνια ότι το ελληνικό Αρκαδίας θα είχε τέτοια γρήγορη και ισορροπημένη ανάπτυξη, με σεβασμό όμως την παράδοση και την ιστορικότητά του. Το χωριό αποτελεί παράδειγμα οικοτουριστικής ανάπτυξης όχι μόνο για την Πελοπόννησο αλλά για ολόκληρη την Ελλάδα. Χειμώνα-καλοκαίρι λειτουργούν εδώ 4 ξενοδοχεία υψηλού επίπεδου υπηρεσιών, δημιουργώντας ένα νέο πόλο ανάπτυξης της κεντρικής Αρκαδίας και το σημαντικότερο, δημιουργώντας νέες θέσεις εργασίας. Ωστόσο, δεν είναι να απορείς για ποιο λόγο οι Έλληνες επιχειρηματίες επενδύουν σε ξενοδοχειακές υποδομές στο ελληνικό. Το χωριό είναι πανέμορφο, βρίσκεται κοντά στα ωραιότερα αξιοθέατα της Αρκαδίας, δίπλα στο Λούσιο ποταμό και το φαράγγι του με τα υπέροχα μοναστήρια του. Σε απόσταση μόλις 2 ωρών από την Αθήνα, χτισμένο στο νοτιοδυτικό άκρο του Μέναλου σε υψόμετρο 720, είναι περικυκλωμένο από υγιές πράσινο και λάμπει από ομορφιά και καθαριότητα. Στα 2 ταβερνάκια του θα βρείτε καταπληκτικό τοπικό φαγητό. Αγνά τυριά, φρέσκα κρέατα, άγρια χόρτα του βουνού, κυνήγι και ό,τι άλλο ταιριάζει σε ένα καθαρόαιμο ελληνικό τραπέζι. Με 2 λόγια, όποιος ψάχνει τον ιδανικό προορισμό, τότε ξέρει που θα βρει το ελληνικό Αρκαδίας. Ιδού τα 5 καλύτερα του χωριού ελληνικό, γιατί εσείς μας το ζητήσατε. Συμφωνείς, οπλαρχηγέ? Στο νούμερο 5, η καταπληκτική φύση του χωριού. Στο νούμερο 4, η παραδοσιακή αρχιτεκτονική του χωριού. Στο νούμερο 3, το πέτρινο δημοτικό σχολείο του χωριού, κυρίως τη νύχτα. Στο νούμερο 2, μα φυσικά το πέτρινο στοιχείο του χωριού. Πέτρινες κρίνες, καλντερίμια, πέτρινα σπίτια. Και στο νούμερο 1, το γράμμα που είχε γράψει ένα παλικάρι το 1913 και το κρατούσε στην καρδιά του για να το στείλει στη μάνα του και δεν έφτασε ποτέ αυτό το γράμμα. Το βρήκανε όμως και δείτε τι έγραφε. Λέγουμε Σπύρος Γεωργαντάς. Είμαι από Μουλάτσιον Γορτινίας. Έλθα από την Αμερική για να επερασπίσω την πατρίδα μέχρι τελευταίας γρανίδος αίματος. 1000 καρδιές αν είχα, όλας θα θυσίαζα για την γλυκιά πατρίδα. Έχω ένα ορολόγιον, 35 δραχμάς, μία καδένα. Να σταλούν στη μητέρα μου, κυρίαν Σωτήρενα Γεωργαντά, εις Μουλάτσιον Γορτινίας. Μπιζάνη, 24 Φεβρουαρίου 1913.